Ο Οδυσσέας, στο ταξίδι για την επιστροφή του στην Ιθάκη, πάντα θυμόταν το στόχο του. Οι επίμονοι μνηστήρες παρεμπόδιζαν την εκπλήρωσή του. Ταυτόχρονα στο σύγχρονο κόσμο τους μας μιλούν για ελευθερία και δικαιοσύνη. Αλλά για ποιον? Ζωγραφίζουν τον κόσμο οι σκιές και μας υποδεικνύουν το φως, το δικό τους φως. Εμείς όμως αποδείξαμε ότι μέσα στο σκοτάδι υπάρχουν ευκαιρίες, υπάρχει ελευθερία. Αρκεί κάποιος να ρίξει λίγο φως. Ξεπεράσαμε εμπόδια, σταθήκαμε, παραμείναμε, επικρατήσαμε. Και τώρα η μία και μοναδική ευκαιρία οι καρδιές μας να χτυπήσουν ως μία για τη Μακεδονία. Απέναντι στον καθεστωτισμό, οι εθνικές φωνές μιλούν και επιμένουν. Η Μακεδονία ξανά στα ύψη, εμπνεόμενη μέσα από την ίδια την ιστορία της. Η Μακεδονία μπροστά θα λάψει τον παγκόσμιο χάρτη. Προχωράμε μπροστά, Δήμο, για την Ελλάδα και τη Μακεδονία. Τη μάχη της αυτοδιοίκησης θα τη δώσουμε μαζί. Ονομάζομαι Δήμος Κυρίλιδης και στις 8 Οκτωβρίου ψηφίζουμε Μακεδονία μπροστά.